Τζάμπο οικογένεια! Καλέ, τι έπαθες? Βγάζεις μπουρμπουλήθες και αλλάζεις χρώματα. Στο πλυντήριο μπήκες. Κατεβείτε, έτοιμο το φαγητό. Πώς θα κατέβω, είμαι μούσκεμα. Κρατάς μυστικό. Θα σε στεγνώσω. Έχω μαγικά φτερά. Ωραίο. Κατάλαβα τι λαμπάδα θα κρατά στο Πάσχα. Λαμπάδα Μπάρμπι μυστική νεράιδα. Μήπως εγώ δεν κατάλαβα τη δική σου? Λαμπάδα μπουρμπουλήθρας Hot Wheels. Τζάμπο! Τα παιχνίδια είμαστε εμείς. Τζάμπο οικογένεια! Έλα, έχω ρίξει κάτω τα πριγκιπικά μαλλιά μου. Χρησιμοποίησε τις υπέροχες μακριές κοτσίδες μου για να ανέβεις. Δεν χρειάζεται! Έχω μαγνητική δύναμη! Τρέχω κάτω από το θρανείο, το πιο απίθανο μεταλλικό θυμίο! Κατάλαβα τι λαμπάδα θα κρατάς στο Πάσχα. Λαμπάδα Hot Wheels Rev-Ups. Κι εγώ κατάλαβα τη δική σου. Λαμπάδα Μπάρμπι Ραπουνζέλ. Φύγα το δύσκολο. Τζάμπο! Τα παιχνίδια είμαστε εμείς. Τζάμπο οικογένεια! Τζάμπο σάκουλο οικογένεια. Ήρθε το κορμί. Ορμή λαμπάδα. Τζαμποσακούλες σε ετοιμότητα. Έρχεται Πάσχα στην ανθρωπότητα. Όλοι οι ήρωες που αγαπάτε γίναν λαμπάδες πιο προτιμάτε. Τεντέν κορμίτι έχει και πάτη. Τον σούπερ παίκτη κι όλες τις Μπάρμπι. Φεύγα τεράστια σοκολατένα. Δώρα γεμάτα παραμυθένα. Πάσχα! Τζάμπο! Τα παιχνίδια είμαστε εμείς. Τζάμπο Οικογένεια! Να τους δω. Σίγουρα θα αντέξω. Εγώ πάντως είμαι συγκινημένη. Μα εσείς πήρατε σε όλα αλφα. Τους αξίζει ένα δώρο. Τι όμως? Το βρήκα. Ένα ψάντο λαχταριστά μπαρμπούνια. Η βασίλισσα των ωκεανών. Κατσάου! Κατσάου! Νομίζω πως κάτι προσπαθούν να μας πούν. Μα πώς δεν το καταλάβαμε. Θέλουν τους αγαπημένους τους ήρωες. Καρ και Μπάρμπι Γοργόνα. Επιτέλους. Τζάμπο Οικογένεια! Εμπρός! Όλοι μαζί να ετοιμάσουμε! Έρχεται το καλοκαίρι! Hey, hop! Εμπρός! Δεν είναι ώρα για παιχνίδι! Σε λίγο θα έρθουν τα παιδιά! Κι αυτό μου πάει. Ή μήπως αυτό? Και αυτό τον ήλιο που θα τον βάλω? Την καρδιά μας! Γιατί είναι ο Απόλλων! Η μασκότ των παραολυμπιακών αγώνων που γίνονται στη χώρα μας! Πατέρα, θα πάμε στους αγώνες! Φυσικά και θα πάμε! Αυτό το μπικίνι είναι το τελευταίο. Τελειώσαμε. Προσοχή παρακαλώ, το κατάστημα ανοίγει. Παρακαλούνται οι τζαμποσακούλες να πάρουν τις θέσεις τους. Γρήγορα παιδιά! Ώρα να φορτώσουμε καλοκαιρινά για τις διακοπές! Παιδιά, σας περιμένουμε στο Τζάμπο. Τζάμπο! Οικογένεια! Καλώς το παπουλάκι. Σκαμνάκι. Παντοφλάκι! Καφεδάκι. Γαλατάκι! Μπισκοτάκι. Μασαζάκι. Ραδιοφωνάκι! Πλάι σου έχεις. Τα Τζάμπο μην το ξεχνάς. 25 χρόνια Τζάμπο! Μπαμπά! Όταν μεγαλωθώ θέλω να οδηγάω τρένο. Αλλά να μην έχει άγνωστους επιβάτες. Μόνο διάσημα παιχνίδια. Δεν υπάρχουν τρένα μόνο με παιχνίδια. Παιδιά, δεν θα πιστέψετε τι είδαμε στο Τζάμπο. 3 τρένα γεμάτα μόνο με παιχνίδια. Διάσημα παιχνίδια. Αγορίστηκα! Και αγορίστηκα και κοριτσίστηκα και για μωράκια. Σε τιμές που δεν έχουν ξαναγίνει. Τελικά, μόνο τα Τζάμπο μπορούν να κάνουν πράγματα που δεν έχουν ξαναγίνει. Θυμάμαι μια φορά που... Μα που πήγατε? Περιμένετε! Θέλω κι εγώ να δω τα τρένα!
Παιδιά, ελάτε! Ναι, εδώ Ξωτικό 25. Σας τηλεφωνώ από το εργαστήρι το Βασίλη. Από πού? Από το εργαστήρι το Βασίλη! Σας στέλνουμε 60 εκατομμύρια ρολόγια Χριστουγέννων που παραγγείλατε! Τι παραγγείλαμε? Τα ρολόγια που δείχνουν τις μέρες για τα Χριστούγεννα και κρύβουν τα μυστικά του Βασίλη. Να το, καλέ, σαν κι αυτό. Ένα ρολόγιο κάθε μέρα μέχρι τα Χριστούγεννα. Wow! 60 εκατομμύρια ρολόγια! Ποιος θα τα φορέσει? Εμένα ρωτάτε, εσείς τα παραγγείλατε. Κλείνω τώρα γιατί έχουμε να φτιάξουμε και τα παιχνίδια. Ναι, εμείς τα παραγγείλαμε και δεν υπάρχουν αλλού στον κόσμο. Ένα δώρο σ' όλα τα παιδιά για τα 25 χρόνια Τζάμπο. Τα πρώτα 10 ρολόγια είναι ήδη στα Τζάμπο. Πείτε στον μπαμπά ή τη μαμά μαζί με την απόδειξη να μην ξεχάσουν να τα ζητήσουν. Άκου κι αυτό. Ο Άι Βασίλης έχει να κόψει τη γενιάδα του 39 χρόνια. Πω, εδώ διάβασε. Το ρεκόρ του σε κομμάτια πίτσα είναι 31. Τόσα πολλά! Άκου κι αυτό. Κάθε εξωτικό για να καθαρίσει μία φορά τα αυτιά του χρειάζεται 26 μπατονέτες. Ιου! Και μάντεψε, πόσες τρύπες έχει δώνει του Άι Βασίλη για να χωράει την κοιλιά του? 22 και κοιμηθείτε. Αμάν με αυτά τα ρολόγια του Χριστουγέννου. Τι μανία ρε παιδί μου. Έρχονται. Παιδιά, η τελευταία δεκάδα ρολογιών είναι ήδη στο Τζάμπο. Έχει και το ρολόι της παραμονής των Χριστουγέννων. Τζάμπο χορεύω και σε μαγεύω. Τζάμπο χορεύω και σε μαγεύω. Γαργαλώ και ξυπνώ κι αναμέσω στο ρυθμό. Και γυρνώ και χτυπώ, θα πιαστώ απ' το χορό. Και γυρνώ και φιλώ κάθε ώρα και λεπτό. Και πηδώ και βουτώ, κάνω κύμα φριστό. Τζάμπο χορεύω και σε μαγεύω. Εσύ? Τέρμα ο χορός. Θέλω να πω κάτι πολύ σοβαρό. Θα πω κι εγώ για σχολικά στο Τζάμπο, γιατί νιώσω σαν παιδί. Άκουσε να τα шат или пък оттечат. Отивам в Джамбо и в миг си връщам радостта. Семейството плени, достъпните цени. За всички до един е Джамбо магазин любим. За играчките сме ние. Ясно е и всеки знае, Джамбо на играчки рай е. Дом е той на много радости и игри. Не може да се скрие, играчките сме ние. Джамбо ти и на мига се убеди. Отворихме и в Русе! 3, 2, 1, τυπώθηκε! Παιδιά, φέτος στα Τζάμπο τα δώρα Για τη γιορτή? Για τα γενέθλια! ή το πάρτι μπαίνουν σε συλλεκτικές τζαμποσακούλες αντίστροφης μέτρησης Χριστουγέννων. Για κάθε μέρα, μια διαφορετική τζαμποσακούλα με απίθανα σχέδια. Γιατί τόσες πολλές? Ακολουθήστε με και θα μάθετε. Σας παρουσιάζω το μαγικό τζαμποκαλώδιο. Τσίπαμε! Παιδιά, με τις τζαμποσακούλες αντίστροφης μέτρησης Χριστουγέννων θα στείλουμε το μαγικό τζαμποκαλώδιο στο Βόρειο Πόλο. Γιατί? Για να μιλήσουν 50 τυχερά παιδιά ζωντανά στο τηλέφωνο με τον Άι Βασίλη. Παιδιά, φυλάξτε όλες τις συλλεκτικές τζαμποσακούλες! Θα μας χρειαστούν! Οι συλλεκτικές τζαμποσακούλες ξεκινούν στα Τζάμπο από τις 26 Νοεμβρίου. Φέτος, τα Τζάμπο δεν μετράνε απλά τις μέρες για τα Χριστούγεννα, αλλά απογειώνουν τη μαγεία των Χριστουγέννων. Μια ανεπανάληπτη αποστολή στο Βόρειο Πόλο. Η μεγαλύτερη που έγινε ποτέ. Το μαγικό τζαμποκαλώδιο ξεκίνησε. Άι Βασίλη, ερχόμαστε! Και όλα αυτά για να μιλήσουν 50 τυχερά παιδιά στο τηλέφωνο με τον Άι Βασίλη. Τι, θα μιλήσω κι εγώ? Με τις συλλεκτικές τζαμποσακούλες μπορείς. Παιδιά, μπείτε στο santaschool.gr και ζήστε κάθε μέρα ζωντανά μια μοναδική χριστουγεννιάτικη περιπέτεια από τα Τζάμπο.
ημέρα 7η. Το μαγικό τζαμποκαλώδιο ταξίδευε προς το Βόρειο Πόλο, όταν ξαφνικά... Μάλλον κάτι πήγε στραβά. Δεν είναι ούτε μια τζαμποσακούλα. Και εμείς έχουμε γίνει παγωτό. Παγωτό? Ουφ, παιδιά, στείλτε τζαμποσακούλες όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Κολλήσαμε! Βοήθησε και εσύ το παγωμένο πλήρωμα να συνεχίσει το ταξίδι του. Μπες τώρα στο santaschool.gr και που ξέρεις, ίσως να είσαι εσύ ένα από τα 50 τυχερά παιδιά που θα μιλήσουν ζωντανά στο τηλέφωνο με τον Άι Βασίλη. Μια μοναδική χριστουγεννιάτικη περιπέτεια από τα Τζάμπο. Предпразничните дни всеки се суети, подаръци да купи и дома да украси. Великден посрещни на най-добри цени, в Джамбо всичко ще откриеш, време не губи. В Джамбо всичко ще откриеш. Свещи, пиленца, украса зад великденската маса и панерчета за шарени яйца. Дома си приготви за празничните дни. Великден посрещни с на Джамбо ниските цени. Προσοχή, προσοχή! Έρχεται το πιο ζεστό καλοκαίρι. Αρχίζει ο νεροπόλεμος. Άρχισε τα μπουγέλα. Νεροπαλόνια! Μαγικό μπουγελοπούκαλο, σώσε με. Τώρα θα δεις. Θα φας νερό με το σωσίβιο. Παιδιά, όλα τα πυρομαχικά για τρελό μπουγέλωμα σας περιμένουν στα Τζάμπο. Το σύνθημα είναι μουσκεμα. Ήρθε Τζάμπο Πασχαλιά με σοκολατένια αυγά. Τα καλύτερα δωράκια μέσα σε χοντρά αυγουλάκια. Μόνο Τζάμπο τόσα αυγά εκεί θα βρεις. Το Πάσχα θέλω εγώ σοκολατένια αυγό. Με δώρο σπεσιάλ θα έχω από το νονό. Σοκολατένιο αυγό δαγκώνω στο λεπτό. Η Κυριακή του Πάσχα να'ρθεί ανυπομονώ. Αυγό ήρθε Τζάμπο Πασχαλιά με σοκολατένια αυγά. Και για τα πασχαλινά τσιμπούθια ή Jambo.gr. Παιδιά, ετοιμαστείτε για Jambo Cupcakes μηχανή. Βάλε μπρος τη φαντασία, τα cupcakes είναι μανία. Ό,τι θες για να γαρνίρεις και τους φίλους να σερβίρεις. εγώ φέρνω Jambo παγωτομηχανή. Η μηχανή όταν ανοίγει παγωτός τρυπογυρίζει. Κάνε τώρα μία στάση παγωτό να σε κεράσει. Jambo Cupcakes μηχανή. Και Jambo παγωτομηχανή. Jambo με το κιλό και για τους γονείς φθηνό. Μόνο στα Jambo. Παιδιά, παίζουμε, δεν το τρώμε. Νέο τεράστιο Jambo set ζαχαροπλαστείο. Το πιο εντυπωσιακό δώρο των Χριστουγέννων, μόνο 19,99. Και πλήρες σετ παγωτού, μόνο 9,99. Γλυκά Χριστούγεννα. Ούλα, αυτό που κρατάει τα δόντια μας. 7 βαθμοί. Σακούλα, 11 βαθμοί. Jambo σακούλα, 29 βαθμοί. Δείξε με τις λέξεις τη δύναμη του μυαλού σου. Το αυθεντικό Scrabble σας περιμένει στα Jambo. Πώς βάφουμε ένα γιγαντιαίο πασχαλινό αυγό? Πρώτον, βρίσκουμε μια γιγαντιαία πότα. Δεύτερον, βράζουμε το αυγό στο κοντινότερο ηφαίστειο. Τρίτον, το βάφουμε σε μια κόκκινη λίμνη. Τέταρτον, το στεγνώνουμε με τη φωτιά ενός δράκου. Πέμπτον, φωνάζουμε το λαγό να το γυαλίσει. Και μην ξεχνάτε, όλα τα αυγά στα Jambo είναι σοκολατένια Και κρύβουν μέσα τους απίθανα δώρα. Τελευταία μέρα! Ήρθε το καλοκαίρι! Jambo, τρέλα, είδες και μπουγέλα. Jambo, τρέλα, είδες και μπουγέλα.
Συγγνώμη, αλλά ζεσταίνομαι. Προσοχή! Βάλτε αντιλιακό και καπέλα! Τζάμπο, τρέλα, είναι σε κουτέλα. Τζάμπο, τρέλα, είναι σε κουτέλα. Τζάμπο! Απολαμβάνουμε το καλοκαίρι, προσέχουμε τον ήλιο! Ξεκινάει το σχολείο! Γρήγορα η δασκάλα δεν περιμένει. Ήσυχα. Βουγέλα τέλος. Επιστροφή στα θρανία. Το κουδούνι του σχολείου μας χτυπά. Τζάμπο, φίλους κάνε με τα νέα σχολικά. Τζάμπο, την παρέα σου θα δεις μες στα τζάμπο όταν μπεις. Τη μαγεία του σχολείου για να βρεις. Την παρέα σου θα δεις μες στα τζάμπο όταν μπεις. Τη μαγεία του σχολείου για να βρεις. Τζάμπο. Γρήγορα! Αρχίζει το σχολείο! Παιδιά, ανακαλύψτε όλους τους ήρωες της ταινίας σε γόμες, ξύστρες και μολύβια μόνο στα Τζάμπο! Εσείς παιδιά έχετε διαλέξει το δώρο που θα ζητήσετε από τον Άι Βασίλη. Δύσκολο, Θα σας βοηθήσω εγώ να το ανακαλύψετε. Πάρτε μια κόκκινη γιορτινή τζαμποσακούλα. Βάλτε την κάτω από το μαξιλάρι σας. Τώρα ψιθυρίστε τη μαγική φράση «Άκατα μάκατα τζάμπο απαγγέλω, κοιμάμαι και βλέπω το δώρο που θέλω». Άκατα μάκατα τζάμπο απαγγέλω, κοιμάμαι. Σκαρφαλώστε! Το ψηλότερο έλατο του κόσμου! Ανεβείτε στο αστέρι με το όνομά σας! Και τώρα αφήστε το αστέρι να σας δείξει το δώρο. Καρχαρίας! Αυτό ήθελα! Το γιορτινό αστέρι των Χριστουγέννων. Αυτή θέλω. Παιδιά, φέτος οι τζαμποσακούλες είναι κατακόκκινες όπως τα Χριστούγεννα! Και θέλω το δώρο των ονείρων σας. Το κουδούνι του σχολείου μας χτυπά. Φίλους κάνε με τα νέα σχολικά. Την παρέα σου θα δεις μες στα τζάμπο όταν μπεις. Τη μαγεία του σχολείου για να βρεις. Την παρέα σου θα δεις μες στα τζάμπο όταν μπεις. Τη μαγεία του σχολείου για να βρεις. Παιδιά, μπείτε στο ρυθμό του σχολείου και ανακαλύψτε όλους τους ήρωες της ταινίας σε γόμες, ξύστρες, μαρκαδόρους, μολύβια και απίθανα τετράδια μόνο στο Τζάμπο! Αχ, η παρτούσα μου έχει καεί, την πάω στη θάλασσα να δροσιστεί. Αχ, η παρτούσα μου έχει καεί, την πάω στη θάλασσα να δροσιστεί. Αχ, η παρτούσα μου έχει καεί, την πάω στη θάλασσα να δροσιστεί. Πρέπει να την καθαρίσουμε. Μα εμείς ήρθαμε για παιχνίδι. Μα και αυτό παιχνιδάκι είναι. Ας ξεκινήσουμε. Μπράβο! Και τώρα τα φουσκωτά σας και στη θάλασσα. Ζήτω το τζαμποσακουλάκι! Παιδιά, ραντεβού στις παραλίες για πολλά παιχνίδια. Και δεν αφήνουμε σκουπίδια. Νέο τζάμπο στην Κατερίνη! Στο βαρικό! Στο βαρικό! Κορίτσια, μπείτε τώρα στο barbie.gr και δείτε όλες τις ιστορίες με τα νεογέννητα κουταβάκια. Μπράβο, τα κατάφερες! Τι κρατάει το τζαμποσακουλάκι? Κουταβάκια, έχετε κι άλλο αδερφάκι? Ζήτω! Έλα, πρέπει να το πάμε βόλτα. Όχ, στάσου. Πω, λερώθηκες. Πρέπει να κάνουμε ένα καλό μπάνιο. Κορίτσια, δείτε όλα τα επεισόδια με τα νεογέννητα κουταβάκια στο barbie.gr. Τζάμπο! Δεν πασάμε, δεν κολλάμε. Τζάμπο σύντομα θα πάμε. Yeah! Ζήτω! Πρώτη μέρα σχολείο! Μισό λεπτό. Γιατί? Γιατί θα πάμε στο σχολείο με τον πιο μαγικό τρόπο. Με το σχολικό τζαμποτρένο. Εγώ μπροστά. Μην ξεχάσετε να βάλετε τις ζώνες σας. Ξεκινάμε!
Ζαλίζομαι! Γουστάρω! Βλέπω φως και τουφλάκια. Είναι μαρκαδόρι! Θεέ μου, ένα γιγάντιο διαμάντι. Νομίζω πως είναι. Ξύστρα! Ουφ! Ξιστά περάσαμε. Φτάσαμε! Γόμες που δεν πιστεύεις ότι υπάρχουν. Σκοτεινές μολυβοθήκες, κρυφοί μαρκαδόροι, στυλό και μολύβια που αστράφτουν και όλα τζάμπο! Και μην ξεχνάτε τα τζάμπο στα Σπάτα, στο Smart Park, στην Πρέβεζα και στην Κατερίνη στο Βαρικό είναι ανοιχτά και τις Κυριακές. Λα. Προσοχή τους κουραμπιέδες. Εσύ! Εδώ. Θα ήθελα μια περιποίηση για τα Χριστούγεννα. Βεβαίως. Τέτοια τιμή. Θα βάλω όλη μου την τέχνη. Έλα, ανέβα! Βλέπεις! Βλέπω! Με το ένα, με το δύο. Δηλαδή... Έχω μια ιδέα! Έρχομαι! Πώς θα εμφανιστώ έτσι στα παιδιά? Έχω μια ιδέα. Συγγνώμη, αλλά είναι γνωστό πως δεν μπορώ να αντισταθώ. Έχω μια ιδέα! Είσαι η τελευταία ελπίδα των Χριστουγέννων. Τώρα μάλιστα! Έτοιμος για να μοιράσω τα δώρα. Τελικά, τα τζάμπο φέρνουν πραγματικά τα Χριστούγεννα. Οχ! Σε πόσες μέρες έχουμε Χριστούγεννα? Για να δούμε. Το ρολόι! Σιγά με τη μαγκούρα! Πάω τζάμπο με τη γλυκά τη γιαγιά μου. Πάω τζάμπο με τον τσίφτη το παππού μου. Πάω τζάμπο για παιχνίδια τα καλύτερα να βρω. Αποκριές! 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 Ευχαριστώ, ευχαριστώ! Σταμάτα! 1, 2, 3! Στην καρδιά μου το σχολείο και τα τζάμπο στο μυαλό. Τρέχω πρώτος για να βρω τη σακούλα που αγαπώ. Μες στα σχολικά βουτώ και τα τζάμπο ευχαριστώ. Τι ωραία μέρα! Τέλεια για μπάνιο! Πολύ κρίμα που δεν πήραμε τα μπανιέρα μας. Κοιτάξτε! Τζάμπο είναι παιδιά! Τζάμπο! Παραγγελιά! Τζάμπο! Τρελή ψαριά! Τζάμπο! Για φουσκωτά! Ίντεξ! Είναι παιδιά! Τζάμπο! Μια αγκαλιά! Σούπερ! Τα φούσκωτα! Δίνουν! Τρελή χαρά! Τζάμπο! Κάνε βουτιά! Σαν καλοκαιρινά! Θέλεις τζάμπο! Μόνο τζάμπο! Όλα τζάμπο! Τώρα τζάμπο! Παίξε τζάμπο! Γέλα τζάμπο! Τρέλα τζάμπο! Όλοι τζάμπο! Τζάμπο! Παιχνίδια! Ραδιοφωνικός σταθμός των Χριστουγέννων. Έκτακτο δελτίο ειδήσεων. Μεγάλη χιονοθύελλα μένεται στο βουνό των Χριστουγέννων. Οι οδηγοί πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί. Παπά σταμάτα! Σκυλάκι!
η παγωνιά δεν φτάνει στην καρδιά. Το χιόνι μια φωλιά γινόμαστε όλοι μια αγκαλιά. Τζάμπο γιορτινά, Χριστούγεννα ξανά. Όλα στα δεκάρι με ένα βήμα μαγικά.